Κανονικά πραγματοποιούνται και χωρίς προβλήματα τα δρομολόγια των μαθητών από την έναρξη της φετινής σχολικής χρονιάς, οι οποίοι πρέπει καθημερινώς να μετακινούνται στα σχολεία της Περιφερειακής Ενότητας. Ακόμη, όπως αναφέρει σχετικά ο πρόεδρος του υπηρεστικού ΚΤΕΛ Ξάνθης για τη διευκόλυνση των μαθητών, το ΚΤΕΛ είναι διαθέσιμο σε συνεργασία και με την δευτεροβάθμια εκπαίδευση να κάνει τροποποίηση των δρομολογίων έτσι ώστε να μην υπάρχουν προβλήματα όσον αφορά τις ώρες μετακίνησης των μαθητών. Λίγο συνέβαλε η κρίση, μπήκαν και κάποια πράγματα σε τάξη. Η μεταφορά των μαθητών είναι μια δύσκολη ιστορία και την έχω ζήσει από προσωπικά ο ίδιος. Ζήσαμε πάρα πολύ δύσκολες στιγμές. Είχαμε φτάσει να μας χρωστάνε μέχρι και 2,5 εκατομμύρια. Mm-hmm. Ένα ΚΤΕΛ μικρό. Μιλάμε τώρα για τα. Το 1 τρίτο του 2007 τώρα, έτσι, που ήταν. Δεν είχαμε ακόμα μπει σε μνημόνια. Και... Τώρα που μπήκαμε στα μνημόνια, δεν ξέρω τι γίνεται. Εμείς είμαστε πληρωμένοι μέχρι και τον Ιούνιο. Φυσικά όχι τα ποσά που παίρναμε, γιατί η μεταφορά πλέον έγινε με ειδικό μαθητικό δελτίο. Σταμάτησαν τα μισθωμένα λεωφορεία. Mm-hmm. Ήταν απέτηση και του Υπουργείου να κατεβάσουν όλες οι περιφέρειες το κόστος της μεταφοράς των μαθητών. Και εμείς φυσικά δεν είμαστε έξω από αυτό το κράτος, είμαστε μέσα εδώ, έτσι. Προσωπικά εγώ μαζί με τον Περιφερειάρχη καθίσαμε, τα φτιάξαμε, τα κάναμε όλα με τη συγκοινωνία. Αλλά τώρα είναι κάποιοι άλλοι παραπονούμενοι, είναι οι διευθυντές, είναι οι γονείς, γιατί όταν υπάρχει δρομολόγιο, το δρομολόγιο φεύγει συγκεκριμένη ώρα. Mm-hmm. Δεν μπορεί οπότε δηλαδή. Έχουμε εκδρομή. Δεν είναι το λεωφορείο. Ναι, το σχολείο είναι λεωφορείο. Τα σχολεία είναι πάρα πολλά. Το ένα σχολάει άλλη ώρα, το άλλο σχολάει άλλη ώρα. Είναι πάρα πολλές οι δυσκολίες. Και προσπαθούμε σε αυτό το δύσκολο περιβάλλον να τα καταφέρουμε. Και νομίζω ότι τα καταφέρουμε. Μεταφέρουμε κάθε ημερησίως 3.000 μαθητές. Είναι μόνο μαθητικά τα δρομολόγια, κύριε Γεωργιάδη. Είναι μόνο μαθητικά. Γραμμή λέγεται. Αλλά μόνο μαθητές. Δεν υπάρχει επιβατικό κοινό. Πάρα πολύ λίγο. Ναι, πάρα πολύ. Να ρωτήσω κάτι. Συγκεκριμένα κάποια δρομολόγια είναι καθαρά μαθητικά. Δεν είναι... ναι. Άσχετα που είναι και λέγεται δρομολόγιο. Τώρα και είναι ανεβαίνει με την καρτούλα του και το πληρώνει το κράτος το μισό εισιτήριο. Μαθητής δωρεάν, έτσι. Μαθητής είναι δωρεάν. Α, καθόλου δεν είναι. Όχι. Ναι. Το πληρώνει το μισό εισιτήριο το κράτος. Έχει και πολιτική χρειά το ερώτημά μου, αλλά είναι κάτι που θέλω να μας το εξηγήσετε. Έγινε καλύτερος. Για ποιο λόγο φέτος δεν υπάρχει πρόβλημα. Έγινε καλύτερος προγραμματισμός από την κυβέρνηση, έγινε καλύτερος προγραμματισμός από την περιφέρεια, από το ΚΤΕΛ, συνέβαλαν όλοι οι παράγοντες και έχουμε φέτος αυτή την ομαλοποίηση στα μαθητικά δρομολόγια. Εγώ πιστεύω ότι συνέβαλαν και η περιφέρεια και εμείς πιο πολύ, έτσι, γιατί δεχτήκαμε να κατεβάσουμε αφάνταστα το κόστος της μεταφοράς των μαθητών. Όλοι συνέβαλαν και νομίζω ότι... έγινε καλύτερη η μεταφορά. Δεν ξέρω τα ταξί αν έχουν προβλήματα. Mm-hmm. Δεν έχω ακούσει έτσι ιδιαίτερα. Τώρα εδώ πέρα, μιλήσατε νωρίτερα για παράπονα γονιών, διευθυντών σχολείων. Μήπως τελικά έγινε τακτικότερη η καταβολή των χρημάτων που είναι οι πληρωμές σε εσάς, αλλά ουσιαστικά υποβαθμίστηκε η ποιότητα του μεταφορικού έργου με την έννοια του ότι δεν είναι πια το λεωφορείο του σχολείου. Δεν είναι το λεωφορείο του σχολείου. Ναι, σίγουρα, φυσικά δεν είναι σχολείο. Μαζεύετε παράπονα που δεν τα είχατε παλιότερα. Μήπως πληρώνεστε τακτικότερα, γιατί πια δεν εξυπηρετούνται τόσο καλά τα σχολεία. Γιατί πιστεύω κάπου δίκιο, γιατί τα σχολεία είναι πάρα πολλά, τα σχολάσματα του είναι διαφορετικά και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν κάθει η δευτεροβάθμια να φτιάξει λίγο τις ώρες, να μην περιμένουν τα παιδιά στα σχολεία. Να τα συντονίσει δηλαδή. Ναι. Άλλο σχολείο, σχολάει. Εσείς μπορείτε να έχετε αυτή την ευελιξία. Εμείς, αν μας πούνε ότι μια ώρα με 2,5 ώρα σχολάνουν τα σχολεία, θα κανονίσουμε τα δρομολόγια μας, θα τα κάνουμε ένα προσαρμογή, θα προσαρμόσουμε τις ώρες μας και θα τα πατήσουμε πάνω στα σχολάσματα των παιδιών. Όχι, πήγαμε εκδρομή, όχι, σχολάσαμε μια ώρα νωρίτερα, όχι, κάναμε εκείνο. Στην τηλεφορία, εμείς δεν μπορούμε να τα προβλέψουμε. Όμως δεν μπορείς να τα προβλέψεις και να προσαρμόσεις κάθε εβδομάδα. Δεν γίνεται αυτό. Γιατί κάθε σχολείο. Όταν θέλουμε ευθυνή μεταφορά, θέλει το κράτος ευθυνή μεταφορά, κάποιοι θα υποστούν και τις. Ουσιαστικά μειώνει και πάρα πολύ το κόστος. Γι' αυτό αυτή τη στιγμή είσαστε πληρωμένοι, να το πω έτσι, εγκαίρως και στην ώρα. Αυτή τη μειώνει πάρα πολύ το κόστος. Την περσινή χρονιά ήταν ένα παράδοξο. Προτού να μιλήσω τώρα και εγώ, θα αναφέρω κάποια ονόματα τώρα, έτσι, δεν θέλω να παρεξηγηθώ. Η προηγούμενη κυβέρνηση είχε το Δεκέμβριο, είχε 1.300.000 στο ταμείο εδώ της περιφέρειας για τη μεταφορά των μαθητών. Ανήκουστο, δηλαδή, εγώ πρώτη φορά το είδα στα χρόνια που είμαι, 30 χρόνια στο ΚΤΕΛ, δεν έχει ξαναγίνει. Mm-hmm. Και με αυτό το ποσό περάσαμε όλη τη χρονιά μέχρι και τον Απρίλιο
συμπληρώθηκε ένα ποσό ακόμα και από την περιφέρεια από εδώ πέρα και μας προβλήσανε και για τον Ιούνιο. Οι πιστώσεις τώρα για, το, για αυτή τη χρονιά που ξεκίνησε. Δεν έχουν γίνει πιστώσεις ακόμα. Δεν, δεν έχει. Δεν ξέρετε πότε περίπου δηλαδή. Όχι, δεν το γνωρίζω, ούτε και η Ομοσπονδία μας έχει πει τίποτα. Εντάξει, θεωρώ τώρα ότι μέχρι τα Χριστούγεννα πιστεύω ότι θα μπει κάποιο ποσό. Για τη μεταφορά από το Σεπτέμβριο μέχρι και το Δεκέμβριο. Ολοκληρώνοντας ακόμη, η μεταφορά των μαθητών στην Περιφερειακή Ενότητα Ξάνθης με λεωφορεία και ταξί θα είναι καθόλου δρομολογημένη προς εξασφάλιση της ομαλής έναρξης της νέας σχολικής χρονιάς.